συνδυάζεται η γνώση των ανθρώπινων δυνάμεων με το ποιος είναι ο πραγματικός εχθρός του ανθρώπου. Πολλοί άνθρωποι, και εσύ με τον τρόπο σου με ρώτησες, ποιος είναι ο εχθρός του ανθρώπου. Και πολλοί λένε πολλά πάνω σε αυτό. Ο πρώτος εχθρός του ανθρώπου, ο μεγάλος εχθρός του ανθρώπου, είναι ο κακός του εαυτός. Όχι ο διάβολος που λένε πολλοί. Προηγείται ο κακός εαυτός, ο μικρός άνθρωπος, ο μελαγχολικός άνθρωπος, ο άνθρωπος της άγνοιας. Και μετά έρχεται και ο αόρατος κόσμος που εκμεταλλευόμενος την ανθρώπινη άγνοια και απειρία, την ανθρώπινη απιστία, την ανθρώπινη αβεβαιότητα, την ανθρώπινη μικρότητα, τον άνθρωπο τον τραυματισμένο, και πάνω εκεί εκμεταλλεύεται και συνηγορεί και σπρώχνει τον άνθρωπο σε ακόμα χειρότερες καταστάσεις. Ο μεγάλος εχθρός του ανθρώπου είναι ο κακός του εαυτός, και ο μεγάλος φίλος του ανθρώπου μετά το Θεό είναι ο άνθρωπος της αρετής που έχει μέσα στην καρδιά του, στην ψυχή του, όσο έχει. Ο άνθρωπος της αρετής, η ύπαρξη της αρετής που έχει μέσα του. Τώρα θέλω να μιλήσω για το μεγάλο εχθρό. Μέσα στις δυνάμεις του ανθρώπου, μεγάλος εχθρός είναι ο κακός του εαυτός και έχει πηγή του την άγνοια. Είμαστε όντα της άγνοιας. Δηλαδή γεννιόμαστε με άγνοια, μεγαλώνουμε με άγνοια, συσσωρεύουμε γνώση, προσπαθούμε να νικήσουμε την άγνοιά μας πάνω στην ύλη, πάνω στον εαυτό μας, πάνω στη ζωή. Προσπαθούμε, αλλά δεν φτάνουμε και εύκολα. Η άγνοια έχει πολλά επίπεδα. Πρώτος βαθμός άγνοιας είναι ότι αγνοούμε εμάς και το Θεό. Αλλά η άγνοια αυτή καθεαυτή μας οδηγεί, αφού αγνοούμε τον εαυτό μας, να μην μπορούμε να λειτουργήσουμε σωστά σύμφωνα με τις περιστάσεις της ζωής. Γι' αυτό πολλοί από εμάς κλαίνε πικρά, γιατί σε πολλές στιγμές της ζωής τους βρέθηκαν μικρότεροι των περιστάσεων. Αυτή η άγνοια δεν νικέται. Είναι μεγάλος εχθρός της ανθρώπινης φύσης. Γι' αυτό ονομάζουμε το Χριστό φως θείων. Γιατί φωτίζει την ανθρώπινη άγνοια και της δίνει επίγνωση και γνώση. Όταν ο άνθρωπος αποκτήσει χριστικό νου, όταν αποκτήσει χριστική καρδιά, χριστικό λόγο, χριστική πίστη, ο άνθρωπος γίνεται άνθρωπος όχι της άγνοιας, αλλά της γνώσης. Της γνώσης εκείνης που οδηγεί στη ζωή. Γιατί γνώση με γνώση έχει μεγάλη διαφορά. Υπάρχει γνώση που σε οδηγεί στο θάνατο, γνώση που σε οδηγεί στο εγώ, γνώση που σε οδηγεί στον τραυματισμένο άνθρωπο. Αυτή η ιερή γνώση που οδηγεί τον άνθρωπο στο να κατανοεί τις δυνάμεις του και τη ζωή έχει στερηθεί από τους ανθρώπους για πολλούς λόγους. Αυτή η άγνοια λοιπόν, ο μεγάλος εχθρός, δεν νικέται ούτε από το φιλοσοφικό νου, δεν νικέται ούτε από τους ανθρώπους της προσευχής. Δεν σας κάνει εντύπωση αυτό? Δεν νικέται ακόμα ούτε όταν ο άνθρωπος φτάσει στο ανώτερο βαθμό που είναι να έρθει ο Θεός στην καρδιά του φανερά, να δεχτεί το ίδιο το πνεύμα του Θεού στην καρδιά του και να κατοικεί μέσα του. Μη σας κάνει εντύπωση. Θα γνωρίζει ο άνθρωπος πολλά σε ό,τι αφορά τη σωτηρία του, σε ό,τι αφορά τη γνώση της σωτηρίας στην ψυχή των ανθρώπων. Θα γνωρίζει ιερές γνώσεις, αλλά παρά τα αυτά θα έχει άγνοια πολλών πραγμάτων, των αστέρων, των δυνάμεων, των όντων. Θα έχει άγνοια πολύ, γιατί ο Θεός δεν θα του την αποκαλύπτει όλη. Γι' αυτό το λόγο θα έχει ακόμα άγνοια. Όμως και ο σοφός νους και ο θεϊκός νους συμπλέουν σε αυτό το δρόμο, και το βιβλίο που έχω γράψει και εγώ, που είναι απάβγασμα της εσωτερικής μου καρδιάς, επισφραγίζει με μία, θα έλεγα, αυστηρή εντολή ότι η άγνοια δεν νικέται ούτε με το φιλοσοφικό νου ούτε με το θεολογικό νου, παρά μόνο με την αγάπη. Γι' αυτό διδάσκουμε αγάπη, γι' αυτό διδασκόμαστε αγάπη. Κανένας δεν μπορεί να νικήσει την άγνοια, όση γνώση και να αποκτήσει, όσο εύστροφος και να είναι. Μόνο με την αγάπη. Όταν είσαι ύπαρξη αγάπης, η άγνοια υπάρχει, αλλά δεν μπορεί να σε βλάψει, δεν μπορεί να βλάψει δίπλα σου. Πάβεις να γίνεσαι όργανο του κακού και γίνεσαι ύπαρξη ευχάριστη, ύπαρξη Θεού. Εκείνη η φωνή που λέει
που λέει ένα γνωρίζω ότι τίποτα δεν γνωρίζω των αρχαίων Ελλήνων, ένας σοφός. Τι έλεγε? Έλεγε ότι δεν ξέρω τίποτε. Ήξερε ο άνθρωπος, αλλά ζήγιζε αυτά που ήξερε με εκείνα που αγνοούσε. Εκείνα που αγνοούσε ήσαντε περισσότερα από αυτά που γνώριζε και πάντα θα παραμένουν περισσότερα. Το ίδιο φώναξε και ο μεγάλος ιερός άνδρας, εκείνος που είπε εν μέρη γνωρίζομαι, εν μέρη προφητεύομαι. Το ίδιο είπε και ο Απόστολος Παύλος, αυτός ήταν που το είπε, ή μάλλον το πνεύμα του Θεού μέσα από αυτόν, είναι πιο σωστά να πούμε. Και τι είπε? Εν μέρη, ένα μέρος γνωρίζω για τον άνθρωπο. Αν το λέει αυτός, τι να πούμε εμείς οι άλλοι? Ένα μέρος γνωρίζουμε για τη ζωή. Ζούμε και ένα μέρος ξέρουμε τον εαυτό μας. Ζούμε μέσα στην ύλη. Ένα μέρος γνωρίζουμε για την ύλη. Ένα μέρος καταλαβαίνουμε από την αγάπη, από τον έρωτα. Ένα μέρος γνωρίζουμε από τους φίλους μας. Ένα μέρος γνωρίζουμε από το σύμπαν. Εν μέρη γνωρίζουμε για το Θεό. Εν μέρη γνωρίζουμε για τις διδασκαλίες που λέμε. Εν μέρη γνωρίζουμε. Και το άλλο το αγνοούμε. Αλλά τι λέει αυτός? Ποιος είναι ο δρόμος? Για να νικηθεί η άγνοια, λέει, πρέπει να είσαι ολοκληρωμένος στην αγάπη. Όταν αγαπάς, γι' αυτό και ο θεϊκός νους και ο φιλοσοφικός νους τρέχουν προς την αγάπη. Σαν προστασία, διότι η αγάπη, και να έχεις άγνοια δεν σε πειράζει. Όταν έχεις αγάπη, νικάς την άγνοια. Και μιλάω για την θεία αγάπη, την κορυφαία τάξη της αγάπης. Πάβεις να είσαι επικίνδυνον. Γίνεσαι ευχαριστών, γίνεσαι οντότητα της ζωής. Εκεί η άγνοια παραχωρεί τη θέση της, παρότι υπάρχει, υποτάσσεται πια μέσα στη κορυφαία αγάπη. Και ο άνθρωπος μπορεί να ανέβει τη μεγάλη σκάλα, γιατί πάνω από την αγάπη είναι η λατρεία. Και όταν λέω λατρεία, δεν μιλάω για τη λατρεία που απλά προσκυνάμε και λέμε, μιλάω για τη λατρεία που έχει γίνει τρόπος ζωής. Πάνω από την αγάπη. Την αγάπη τη χρειαζόμαστε για να μπορούμε ελεύθερα να λατρεύουμε σωστά το Θεό. Σωστά να αναδεικνυόμαστε σωστά όντα της ζωής. Γιατί χωρίς αγάπη δεν μπορείς να πεις ότι μπορώ να λατρέψω και το Θεό σωστά.